Μίζου. Μπίζου. Γίζου. Δίζου. Βίζου. Δίζου. Ζίζου. Σίζου. Τίζου. Ψίζου. Λίζου. Φίζου. Ξίζου. Το είπαμε. Χίζου. Λίζου. Το είπαμε. Μίζου. Σκάλωσες. Πίζου. Το είπαμε. Οπα. Ίζου. Αΐζου. Ίζου με ήττα. Λίζου. Το είπαμε. Ίζου με ψιλονιώτα. Ίζου με ύψιλον ύψιλον. Τώρα αρχίσουμε τα μπίζου. Βρίζου. Ντίζου. Νίζου. Δρίζου. Ψίζου με πι σίγμα. Πλίζου. Χτίζου. Ξίζου με κάπα σίγμα. Βλυκλίζου. Τσίζου. Τρίζου. Δεν τρίζου. Τι είπες ντρίζου. Τρίζου. Κρίζου. Σχίζου. Μπρίζου. Το είπαμε. Σίζου. Το είπαμε. Έλα, next. Κλίζου. Το είπαμε. Το είπαμε. Τρίζου. Το είπαμε. Εσύ Το το είπαμε. πες. Φτίζου. Ω. Φτίζου. Φτίζου. Ψίζου είπαμε. Όχι. Κι εγώ είμαστε. Καιρό τώρα. Ντρίζου. Περίμενε. Γρίζου. Φλίζου. Διαμαντίζου. Παυλίζου. Ευτυχίζου. Τεοίζου. Δυστύχης. Τι θες. Πες αυτό που σου είπα. Κάνε μας ένα πρόμο. Έλα, ένα πρόμο double P. Hello, I'm Δυστύχης and you wear Adidas and by Sport TV. Το παπούτσι ανατομικό και... Το φορά και μετά. Τι λένε μωρέ, τι λένε τα γατάκια. Φτάνει. Όχι, θέλουμε πρόμο. Έλα. Hello, I'm Double P and you're listening to Shake That Radio.